Γεια σας παιδιά, vlog μας Day 4 ξεκινάει και πρωινάρα στο Pink Hippo Tattoo με θεατό δέντρο μας. Πρώτο ραντεβού κάναμε ένα navel piercing, αλλαγή κοσμήματος σε medusa piercing, nostril piercing με κρικάκι κρεμαστό, επουλωμένο lobe piercing με κόσμο τιτανίου και επίσης επουλωμένο lobe piercing. Αλλάξαμε ένα κόσμημα σε helix piercing, κάναμε ένα daith piercing και βάλαμε αυτό το υπέροχο κόσμημα από τη βιτρίνα μας. Κάναμε ένα septum piercing και σε μια μικρούλα πρώτες τρυπούλες στους λοβούς. Αυτό το υπέροχο αυτάκι το έχω αναλάβει εγώ και αυτό το project έχει κι άλλα να δώσει. Όλα τα κοσμήματα είναι δικά μας και τα piercing κάναμε ένα fresh στο helix και από την άλλη πλευρά αλλάξαμε τράγκους, κάναμε ένα fresh helix και rook. Στη συνέχεια κάναμε ένα τρύπημα στον αφαλό, αλλάξαμε και ένα τράγκους piercing και ήρθε η ώρα για το βραδινό μας. Μετά από ένα χαλαρωτικό μπανάκι, είπα να βάλω αυτό το μαντίλι από μετάξι, μήπως και σηκωθώ σαν άνθρωπος το επόμενο πρωί. Οπότε stay tuned, γιατί στο επόμενο vlog θα δούμε τι αποτέλεσμα θα έχει. Αυτό ήταν το Day 4 και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.